Χαιρόμαστε, αδελφοί μου, απόψε, γιατί η φιλόστοργος μητέρα Εκκλησία που φροντίζει για τον πνευματικό μας ανεφοδιασμό, για τον ψυχικό μας καταρτισμό και για την αγιότητα της ψυχής μας, έστειλε απόψε, πέρα από τα πνευματικά εφόδια που πήραμε καθ' όλη τη διάρκεια αυτής της εβδομάδος, και τη Βασίλισσα των Αγγέλων. Για να μας ενισχύσει, για να μας ευλογήσει, για να μας προστατεύσει, για να μας ενδυναμώσει στον αγώνα τον οποίο ήδη όλοι μας διεξάγουμε. Συμβαίνει πολλές φορές εκεί που διεξάγονται πόλεμοι και έχουμε κρίσεις ανάμεσα στα έθνη, ο αρχηγός του κράτους να μεταβαίνει στον τόπο των δραματικών εξελίξεων για να ενισχύσει τους μαχητάς. Έτσι, η Εκκλησία μας σήμερα στέλνει την Υπεραγία Θεοτόκο για να ενισχύσει το δικό μας τον αγώνα, την δική μας πνευματική προσπάθεια, για να έχουμε ένα θετικό και νικηφόρο αποτέλεσμα. Και είναι η Βασίλισσα των Αγγέλων, η προσφυλής μας προσωπικότητα. Είναι η γλυκιά μας Παναγία. Είναι η πρέσβυρα του ουρανού. Είναι η προστάτηδα των ορφανών. Είναι η υπερασπίστρια των αδικουμένων. Είναι αυτή που στις ώρες του πόνου μας παρηγορεί. Είναι αυτή που βρίσκεται πολύ κοντά μας. Τη νιώθουμε δικιά μας. Μπορούμε να τη μιλούμε με άνεση, με οικειότητα, με αγάπη, με σεβασμό, με στοργή. Τη νιώθουμε και δική μας μητέρα. Είναι η Βασίλισσα των Αγγέλων, είναι η μητέρα του Υιού, του Θεού και μητέρα όλων των ανθρώπων. Γι' αυτό αισθανόμεθα απόψε μια ιδιαίτερη χαρά, γιατί μας δίδεται η ευκαιρία να προσφέρουμε την αγάπη μας, τη στοργή μας, το σεβασμό μας, την αφοσίωσή μας και από τα βάθη της καρδιάς μας τα ευώδη άνθη του σεβασμού στο σεπτό της πρόσωπο. Και πώς έρχεται η Βασίλισσα των Αγγέλων? Έρχεται με την ακολουθία του ακαθίστου ύμνου. Έρχεται με τους χαιρετισμούς που θα δείτε απόψε τους ναούς μας κατάμεστος. Γιατί και αυτοί που δεν εκκλησιάζονται τις Κυριακές και αυτοί που δεν έχουν ιδιαίτερους δεσμούς με την λατρευτική ζωή της Εκκλησίας μας και αυτοί που δεν νιώθουν την ανάγκη συχνά πυκνά να συμμετέχουν στα μυστήρια της Εκκλησίας μας, απόψε θα δείτε όλους με τα λουλούδια στα χέρια και με τα άνθη της ψυχής να προσέρχονται, να ασπαστούν ευλαβικά
την εικόνα της υπεραγίας Θεοτόκου, να ακούσουν αυτούς τους υπέροχους ύμνους. Και αυτά τα χαίρε, και ολόκληρος ο ακάθεστος ύμνος έχει 144 χαίρε που απευθύνομαι στην υπεραγία Θεοτόκου. Αλλά πώς αυτός ο ακάθιστος ύμνος δημιουργήθηκε? Ο ακάθιστος ύμνος δημιουργήθηκε πριν από πολλά χρόνια. Πότε? Το 626 μετά Χριστόν. Γιατί δημιουργήθηκε? Η βασιλίδα των πόλεων, η αγαπημένη μας Κωνσταντινούπολης, στα σπλάχνα της οποίας είναι κρυμμένα τα Άγια λείψανα ηρώων και μαρτύρων της φυλής μας και της πίστεώς μας. Βρίσκεται σε κίνδυνο. Γιατί? Ο ευσεβής αυτοκράτορας ο Ηράκλειος, αφού φόρεσε μαύρα σαντάλια και προσευχήθηκε στο ναό κατανυκτικός, πήρε το στράτευμά του και μετέβη στη Μέση Ανατολή, στους Αγίους Τόπους, γιατί εκεί τόλμησαν οι βάρβαροι να βεβηλώσουν τους Αγίους Τόπους και να πάρουν τον Τίμιο Σταυρό. Σε ιερή εκστρατεία βρίσκεται ο αυτοκράτορας Ηράκλειος. Και η πόλη βρίσκεται σε κίνδυνο. Γιατί? Διότι ο βασιλεύς των Περσών, ο Χοσρόης, διέλαθε της προσοχής των στρατευμάτων του Ηρακλείου και καταστρέφοντας και καίγοντας και πυρπολώντας και σκοτώνοντας και ρημάζοντας τη Μικρά Ασία, έφτασε απέναντι από την Κωνσταντινούπολη και άναψε μεγάλες φωτιές. Ο Χοσρόης με τους Πέρσες. Και ο κεράτιος κόλπος γέμισε από πολεμικά καράβια των Περσών. Από την άλλη μεριά, ο Χαγάνος με τους Αβάρους σε συνεννόηση πολιορκούν την πόλη και η πόλη σε βρίσκεται εν κινδύνο. Ο στρατός λιγοστός. Και ο κίνδυνος προφανής. Η υπεραγία Θεοτόκος πάντοτε, γι' αυτό τη λέμε, πώς τη λέμε, στρατηγό του γένους. Είναι η στρατηγός του γένους μας, της φυλής μας. Εκείνη τη βραδιά έγινε το θαύμα, όταν γίνεται μια σφοδρή επίθεση εναντίον της εκπορθήσεως της Κωνσταντινοπόλεως. Από τη μια μεριά τα στοιχεία της φύσεως ξεσηκώθηκαν και τα πολεμικά καράβια που ήταν στον κεράτιο κόλπο έγιναν κομμάτια. Καταστράφηκε όλος ο στόλος. Και οι μαχητές, οι ελάχιστοι μάχονται. Ο Πατριάρχης Σέργιος, κρατώντας την εικόνα της υπεραγίας, ενεθάρρυνε τους μαχητάς και υπερασπιστάς της πόλεως. Και είπε, όσοι δύναστε να φέρετε όπλα στα τείχη, όσοι δεν μπορείτε στους ναούς. Προσεύχεστε. Έγινε ένας όντως πνευματικός συναγερμός. Και έβλεπαν οι υπερασπιστές της Κωνσταντινοπόλεως, έβλεπαν την Παναγία μας να υπερίπταται των τυχών της πόλεως και να υπερασπίζεται την πόλη. Και το θαύμα έγινε. Η πόλη μας σώθηκε. Η πόλη μας σώθηκε. Οι ελάχιστοι υπερασπιστές, οι γενναίοι μαχητές που ήσαν έτοιμοι να θυσιάσουν τη ζωή των για την πόλη, για τα σύνορα, για τα ιερά και τα όσια, έπαιξαν τη ζωή τους κοροναγράμματα. Και η Παναγία έκανε το θαύμα. Τότε όλοι μαζί και ο Πατριάρχης και οι υπερασπιστές βρέθηκαν πού? Η πολιορκία λύθηκε. Βρέθηκαν στο ναό των Βλαχερνών. Και εκεί όλη τη νύχτα
ψάλανε τους χαιρετιστηρίους ύμνους το σεπτό πρόσωπο της Υπηραγίας Θεοτόκου. Και έκτοτε ο ακάθιστος ύμνος επαναλαμβάνεται διαμέσου των αιώνων και εμείς τον ακούμε, συγκινούμεθα, συγκλονιζόμαστε, γινόμαστε καινούργιοι άνθρωποι και νιώθουμε πως η Υπηραγία Θεοτόκος στέκεται πάντοτε στις δύσκολες ώρες του ανθρώπου και ιδιαιτέρως στο γένος των Ελλήνων, το ευσεβές γένος που έμαθε να σέβεται τον νόμο του Θεού και να υπερασπίζεται τα ιερά και τα όσια της φυλής μας. Το θαύμα επαναλήφθηκε και το 40, όταν βλέπαμε τους ήρωες μαχητάς μας επάνω στα βορειοπυρηνικά βουνά να δίνουν τις μάχες, έβλεπαν την Παναγιά μας να τους υπερασπίζεται, να τους ευλογεί, να τους προστατεύει από το πλήθος των κινδύνων. Και ο Δαβίδ τότε νίκησε τον Γολιάθ. Και σήμερα, αδελφοί μου, αντιμετωπίζουμε ένα πλήθος κινδύνων. Ο καθένας μας στην προσωπική του ζωή. Ποιον ψάχνουμε, ποιον ζητούμε στην ώρα του κινδύνου, την ώρα που λυγίζουμε, όταν οι πειρασμοί σφοδρός μας επιτίθενται. Ποιον ζητάμε, φτάσε Παναγιά μου, όταν το παιδί μας καίγεται στον πυρετό και συνθλίβεται από τον πόνο, ποιον ζητάμε, την Παναγιά ζητάμε. Την Παναγία μας ζητάμε σε αυτές τις δύσκολες ώρες. Όταν ο άνδρας μας φεύγει από το σπίτι, εγκαταλείπει την οικογένεια, μένουν τα παιδιά έρημα, ποιον ζητάμε, την Παναγία μας ζητάμε. Όταν βρισκόμεθα στις ώρες του κινδύνου, όταν η αμαρτία καταπιέζει την ψυχή μας και όταν οι δυνάμεις του κακού μας πνίγουν μέσα στη θάλασσα και στον ωκεανό της αμαρτίας, την Παναγιά ζητάμε. Κινδυνεύουμε και σήμερα. Κινδυνεύει και η ζωή μας. Εσύ, μανούλα, που ξεπροβοδάς το παιδί σου το πρωί και το πας στο σχολείο, λες, Παναγιά μου, ασφάλισέ το. Το στέλνεις το πρωί, ξέρεις αν θα γυρίσει το μεσημέρι στο σπίτι. Είναι πάρα πολύ οι κίνδυνοι. Εσύ, μανούλα μου, που έχεις ένα παιδί που το χάσες από τα χέρια σου, σου γύρισε τις πλάτες, στο κλέψανε, στο παρέσυραν, στην κόλαση των ναρκωτικών. Τι θέλεις, τι ζητάς, το παιδί σου από την Παναγιά, η αδίστακτη δολοφόνη της ελληνικής νεολαίας που τον οδήγησαν στην κόλαση των ναρκωτικών, που έχουν άλλους στόχους για να εξαφανίσουν την ελληνική νεολαία και να γίνουμε γεροκομείο. Την Παναγιά ζητάμε να βάλει το χέρι της. Ένας πιστός πατέρας γιατρός χειρούργησε κάποιο πιστό άνθρωπο και του λέει, δεν θέλω τίποτα από σένα, μεγαλογιατρός. Θέλω, παιδί μου, αν μπορείς να μου κάνεις μια χάρη, να προσεύχεσαι για το παιδί μου, γιατί έμπλεξε με τα ναρκωτικά και το χάσα, δεν ξέρω που βρίσκεται. Ποιος μπορεί να περιγράψει τον πόνο και τη δυστυχία των γονέων αυτών που είχαν παιδιά, που είχαν όρνηρα, που ξοδέψανε να τα σπουδάσουν, να τα αναδείξουν
και όμως τα παιδιά χαθήκανε μέσα στην κόλαση των ναρκωτικών. Ποιος διαμαρτύρεται για τα παιδιά αυτά? Είδατε καμιά πομπή, κανένα συλλαλητήριο, καμιά διαμαρτυρία, καμιά απεργία για τα παιδιά που θανατώνονται καθημερινά και βρίσκουν το θάνατο στα παλιόσπιτα και στους ερήμους τόπους, να αργοπεθαίνουν και να αφήνουν την τελευταία τους πνοή έχοντας τη σύριγγα στο χέρι? Κινδυνεύουμε. Στην Παναγιά καταφεύγουνε. Της Παναγιάς τις πρεσβείες, την προστασία ζητούμε. Κινδυνεύουμε. Κινδυνεύουμε και σαν οικογένεια. Και σαν άτομα και σαν οικογένεια από ένα πλήθος κινδύνων. Πέρασαν τα μηνύματα της ξέφρενης ζωής. Τραυμάτισαν θανάσιμα τον οικογενειακό θεσμό. Πάλεψαν και το πέτυχαν να γκρεμίσουν το σεβασμό των παιδιών στους γονείς. Και το αποτέλεσμα θα ρίξανε στην κόλαση της αισθησιακής ζωής. Πού είναι τα παιδιά μας που ξενυχτούνε? Ποιος τα βλέπει, ποιος τα παρακολουθεί? Το άγρυπνο μάτι της μητέρας δεν κοιμάται και κάνει παράκληση στο σπίτι για να επιστρέψει το παιδί της. Είναι 2, είναι 3 μετά τα μεσάνυχτα, είναι 4, είναι 5. Τις πρώτες πρωινές ώρες έρχεται τρικλίζοντας. Γιατί? Ύστερα από τη χρήση των ενόπνευματοδών ποτών, το παιδί δεν αισθάνεται και πολύ άνεση να περπατήσει. Σαλεύουν τα πόδια του, τρικλίζουν τα πόδια του. Και αυτό το παιδί κατήντησε αλκοολικό. Γιατί ποιος προστατεύει την νεολαία μας σήμερα? Κινδυνεύουμε ως έθνος. Γεννήκαμε γυροκομεία. Λιγόστεψαν τα παιδιά. Έσβησε το χαμόγελο. Ερήμωσε η ύπαιθρος. Δεν ακούγονται τραγούδια παιδικά στα χωριά μας. Για ποιον ετοιμάζουν τα εδάφια αυτά? Ποιος θα τα κληρονομήσει? Ποιος θα μας τα πάρει? Ζούμε σε δύσκολες μέρες. Κινδυνεύουμε από την ανεργία. Δεν ζητούν τίποτε τα παιδιά μας. Δουλειά για να τραφούν, δουλειά για να ζήσουν, να απεξαρτοποιηθούν από το πορτοφόλι του πατέρα και της μάνας. Και όμως, αδελφοί μου, και όμως, εμείς θα συνεχίσουμε να επικαλούμεθα το σεπτοπρόσωπο της Υπεραγίας Θεοτόκου, να πρεσβεύει στον Κύριό μας και Θεό μας, να πρεσβεύει για όλους μας, για τα παιδιά μας, για τους εαυτούς μας. Γεννήκαμε ένα απέραντο γυροκομείο. Πού είναι τα παιδιά? Περισσότερες από 300.000 παιδιά κομματιάζονται από τους επίορκους ιατρούς, πετώντας και αφαιρώντας τη ζωή των νέων υπάρξεων. Και είναι νόμιμα, ξέρετε, αυτά έχουν νομιμοποιηθεί. Και με τα ασφαλιστικά ταμεία προχωρούμε στις αμβλώσεις. Κινδυνεύομαι, αδέλφια μου, για να τελειώνω, να μην σας κουράζω περισσότερο, αλλά όμως στις ώρες του κινδύνου, της μπόρας, της καταιγίδος, του σεισμού, του καταποντισμού, να η καταφυγή μας. Η Υπεραγία Θεοτόκος, όλοι απόψε, ας γονατίσουμε μπροστά στην Άγια εικόνα της και στη σεπτή μορφή της, ας την εσπαστούμε ευλαβικά και ας εμπιστευτούμε τα προβλήματά μας,
τα βάσανά μας, τις στενοχώριες μας, τις θλίψεις μας, τις απογοητεύσεις μας. Στο σπίτι, αδέλφια μου, το καντιλάκι της Παναγίας να μην σβήνει. Στο αυτοκίνητό μας, την εικόνα της Παναγιάς μας, να την έχουμε μαζί μας και στη σκέψη μας, να υπάρχει η γλυκιά της μορφή και στα χείλη μας και στην καρδιά μας. Μία προσευχή να υπάρχει. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον εμάς, το λαό μας και το έθνος μας, γιατί έρχονται δυσκολότερες ημέρες και θέλουμε την προστασία και την ευλογία της Υπεραγίας Θεοτόκου. Ο Θεός να μας δώσει φώτιση και η Υπεραγία Θεοτόκος, η πλατητέρα των ουρανών, να σκεπάσει τη ζωή όλων μας. Αμήν.